Έλα, καλημέρα. Τι έχουμε? Καλημέρα, όλη μέρα. Όχι, ρε, πούστη. Σήμερα δεν δουλεύω. Γιατί ποτέ δουλεύει? Θα σας δείξω πώς χαλαρώνω. Δεν το πιστεύω. Είμαι τυχερή που έχω μπανιέρα. Μόνο τυχερή σου άνοιξε. Ελπίζω να έχετε κι εσείς. Έχω, πες! Και θα διαλέξουμε bubble bath. Τι έπαθε τώρα, χάλασε? Εννοείται θα ακούσετε πιάνο και βιολοντσέλο. Κάτσε καλά, μωρή. Εννοείται μασκούλα. Αχ, στο διάλο! Ένα μικρό διάλειμμα γιατί ήρθαν τα ψώνια του σούπερ μάρκετ. Α, ήρθαν τα ψώνια, εντάξει, γιατί είχα άγχος, λέω, θα έρθουν τα ψώνια. Εγώ έβλεπα κάτι ψώνια, αλλά είναι άλλα τώρα. Κοιτάξτε τι μου έβαλε ο άντρας μου μέσα. Τα γλυκό. Ο άντρας μου βιολοντσέλο! Αυτό μου έβαλε ο άντρας μου. Πόσα βάζει κι αυτός πια. Και εννοείται ότι το νερό της πισίνας μου εδώ πέρα είναι παγωμένο. Μου γάμισε το μυαλό. Δεν είμαι καμιά τρελή. Αυτό θα το κρίνω εγώ, εντάξει! Εννοείται μασκούλα. Μην το ξανακάνεις αυτό.